Ράνια, θέλεις να μου πεις λίγο τα σχέδιά σου σχετικά με τη δημιουργική γραφή, πώς προέκυψε αυτό? Μμμ. Καταρχάς να πω ότι δεν γράφω παιδικό παραμύθι. Ναι, Ο μόνος λόγος βέβαια που για την ώρα τουλάχιστον δεν έχω καταπιαστεί με αυτό είναι γιατί νιώθω ότι είναι τεράστια ευθύνη να απευθυνθεί στα παιδιά. Και εγώ δεν νιώθω εντάξει και έτοιμη να πάρω αυτή την ευθύνη. Μόνο αυτός είναι ο λόγος. Νομίζω με καταλαβαίνεις εσύ πώς σχολείσαι. Από εκεί και πέρα, το να γράφω είναι ο πρώτος και ο κύριος τρόπος επικοινωνίας μου με τον εαυτό μου, πρώτα απ' όλα, αλλά και με τον έξω κόσμο. Αποτελεί για μένα μια μορφή ψυχοθεραπείας, με ηρεμεί, με κάνει να οργανώνω τη σκέψη μου, να μπορώ να είμαι πιο λειτουργική μες στη μέρα μου. Δηλαδή, έχω ανάγκη είτε να αποφορτιστώ μέσω της γραφής για να μπορέσω να, να να συνεχίσω τη εκφράσεις μέρα μου τον όπως ψυχισμό πρέπει, σου. Ναι, ναι. είτε να εκφράσω τις πολλές σκέψεις μου, το πολύ έντονο συναίσθημα ή να οργανώσω τη σκέψη μου. Δηλαδή, έχω δει ότι αυτό το πράγμα εμένα μου λειτουργεί θεραπευτικά. Και από εκεί και πέρα, επειδή και όποιος με ακολουθεί στα social media ή με γνωρίζει είτε προσωπικά είτε έχουμε κάποια επαφή, έχει καταλάβει ότι είμαι άνθρωπος που αγαπώ το μοίρασμα. Επομένως, αυτός είναι και εμένα ο τρόπος μου να μοιράζομαι, το να γράφω. Μμμ. Οτιδήποτε να μοιράζομαι, από αυτό που είμαι μέχρι το πώς βλέπω τη ζωή, το πώς εισπράττω τις δυσκολίες, τα κοινωνικά τεκτενόμενα, τα οποία δυστυχώς είναι δύσκολα πλέον καθημερινά. Δεν θεωρώ ότι είναι μόνο η πρόσβαση που έχουμε στην πληροφορία που έχουμε πολύ σε σχέση με το παρελθόν. Θεωρώ πραγματικά ότι κάτι πάει λάθος στην Ναι. ανθρωπότητα. Δεν χάνω όμως την ελπίδα μου, μην πηγαίνω στα αρνητικά, συγγνώμη. Οπότε αυτό είναι η, η γραφή είναι μια πηγαία ανάγκη για εμένα. Και ακόμα είμαστε στα πολύ αρχικά βήματα. Γι' αυτό και θέλω να το μάθω. Πέραν του ότι είμαι άνθρωπος που αγαπώ τη μάθηση, θέλω να καταφέρω να το... Πώς να το πω. Αυτό που νιώθω ότι βγαίνει από μέσα Ναι, μου. να το δώσεις σωστά στον κόσμο, να το προσφέρεις όσο καλύτερα Εντάξει, δεν μπορείς. υπάρχει σωστά και λάθος, αλλά ναι, κατά μία Ναι, να έννοια το... ναι. Ναι. Να το επικοινωνήσω με το σωστό τρόπο, με μια οδό που μπορεί η ανοργάνωτη στο μυαλό μου σκέψη να οργανωθεί και να φτάσει σε έναν αποδέκτη όπως είναι όμορφο να γίνει. Αυτό. Και στην ουσία, εγώ αυτό που η δική μου πρόταση είναι να το μετουσιώσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να δώσει και όλο σου το είναι. Γιατί καμιά φορά δεν ξεκλειδωνόμαστε και εύκολα, δεν μπορούμε να εκφράσουμε όλα όσα έχουμε, γιατί δεν έχει σκεφτεί το μυαλό μα πώ μπορούμε να φτάσουμε και εκεί. Μμ. Ε, Εννοείται, πολλές φορές έχω ξεκινήσει να γράφω για άλλα πράγματα και αλλού καταλήγω. Και επειδή ως συγγραφέας, και δεν το λέω με την ιδιότητα, καταλαβαίνεις, με το ότι γράφω, παίρνω χαρτί, στυλό και γράφω, μου αρέσει η περιγραφική γραφή. Είναι υπέροχο το ότι καταφέρνω αυτό που έχω στο μυαλό μου να το κάνω μέσα από λέξη εικόνα και να σου το δώσω να το φανταστείς κι εσύ. Είναι μμμ. πολύ όμορφο. Ωραία. Άρα μένουμε αρκετά στη λογοτεχνία, γιατί η δημιουργική έκφραση ανοίγεται διάπλατα. Πάντως, αυτό το μάθημα, το οποίο τώρα θα το λάβουν όλοι δωρεάν, ούτως ή άλλως, και θα ανέβει και στο YouTube, είναι, πώς το λένε, είναι ο συμβολισμός στην παιδική μυθολογία, αλλά ο συμβολισμός είναι το κατεξοχήν κεφάλαιο που αφορά όλη τη δημιουργική γραφή και όλη μας την καθημερινότητα, γιατί ο συμβολισμός είναι μέσα στη ζωή μας. Κάθε μέρα κάνουμε συμβολιστικές επιλογές, οπότε ένα το κρατούμενο ότι είσαι εδώ γιατί ο συμβολισμός είναι κάτι το οποίο μας αφορά όλους και στην καθημερινότητά μας, και ειδικά όταν εκφράζεστε στα social media όπως εσύ, ως πεδίο έκφρασης και ανοίγματο ψυχών, έτσι, μπορούμε με τον καλύτερο τρόπο να το δώσουμε πιο μεστά, πιο οργανωμένα. Και το δεύτερο είναι το ότι η δική μου η δουλειά είναι να πω το ναι σε όλους εσάς
που θέλετε να εκφραστείτε, είτε για το παιδικό παραμύθι, είτε για το παιδικό βιβλίο, είτε αφορά τη δημιουργική γραφή σε μια πιο φιλελεύθερη εκδοχή, που είναι το επόμενο μας βήμα, για το οποίο σου έχω κάνει νήξη, και δεν θα μείνω στα τετριμένα, δηλαδή δεν θα πάω να κάνω δημιουργική γραφή. Στο μυθιστόρημα υπάρχουν καταξιωμένοι συνάδελφοι ή συγγραφείς που τα διδάσκουν αυτά. Ε, οπότε θα ήθελα αυτή τη διαφορετική πρόταση. Αυτό που έχω να σου δώσω εγώ ως απάντηση είναι ναι, μπορείς. Και να μην έχεις καμιά αμφιβολία. Το αντιλαμβάνομαι πάρα πολύ αυτό που είπες για τη μεγάλη ευθύνη, αλλά οι ενστάσεις μου είναι δύο σε αυτό που ξεστόμησες ως επιχείρημα. Είναι η αντίστασή σου το να μην το προχωρήσεις. Mm. Ένα είναι ότι κυκλοφορούν άπειρα παραμύθια, άπειρα παιδικά βιβλία και κακώς έχουμε συνδέσει το παιδικό παραμύθι με συγκεκριμένες ηλικιακές ομάδες προσχολικής ηλικίας, ενώ το παιδικό βιβλίο και το παραμύθι μπορεί να εξελίσσεται και σε παραμύθι ενηλίκων, έτσι, δηλαδή να διαπεράσει και την εφηβεία. Απλά αντίστοιχα δημιουργούμε το μέγεθος, τις τεχνικές, το λόγο τον ρυθμίζουμε αντίστοιχα. Οπότε ε, μην έχεις την αντίσταση, γιατί κυκλοφορεί πάρα πολύ υλικό. Το θέμα είναι εμείς πώς θέλουμε και τι θέλουμε να δώσουμε και τι έχουμε να προσφέρουμε μέσα μας. Ο κάθε άνθρωπος έχει έρθει με κάποιο σκοπό στη ζωή, να μεταδώσει το είναι του. Άλλοι είμαστε άνθρωποι της τέχνης, άλλοι είμαστε άνθρωποι της πρακτικής, της τεχνικής γνώσης. Οπότε νομίζω ότι από αυτή την άποψη, όταν θα έχεις να πεις κάτι, θα το πεις. Ε, το επόμενο που θέλω να πω είναι ότι αυτό το σεμινάριο, πραγματικά όταν το συζητούσα με άλλους συναδέλφους, οι οποίοι δεν κάνουν δημιουργική γραφή, αλλά συναδέλφους που ασχολούνται με την τέχνη, είναι διδάσκοντες στη ζωγραφική οτιδήποτε, είναι ότι το πρόβλημα είναι ότι πολλοί άνθρωποι που είναι και τελειομανείς, δεν θέλουν να εκφραστούν, γιατί δεν έχουν την αυτοπεποίθηση, ενώ γράφουν εξαιρετικά, ενώ έχουν εξαιρετικά πράγματα να πούνε, δεν έχουν την αυτοπεποίθηση λόγω της τελειομανίας τους να τα προχωρήσουν, ενώ μπορεί να δημοσιεύονται άλλα μικρότερου βεληνικούς. Ε, Εμένα αυτό που με παρακίνησε στο να βγει αυτό το συγκεκριμένο σεμινάριο και το συγκεκριμένο μάθημα είναι ότι παίρνω πολλές φορές στα χέρια μου παιδικά βιβλία, παιδικά παραμύθια. Λέω wow, τι υπέροχο κόνσεπτ, τι υπέροχη ιδέα, και δεν υπάρχει όμως, ενώ είναι πολύ καλά για την ελληνική αγορά, δεν υπάρχει ε, το αντίκρισμα στο παραπάνω. Δηλαδή, σαν ιδέα, σαν κόνσεπτ, όλα πολύ καλά, σαν πεδίο έκδοση πολύ καλά. Εικονογράφηση, έχουμε εξαιρετική εικονογράφηση στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα μπορούμε και παραπάνω. Μπορούμε να αποκτήσει το βιβλίο που θα δώσουμε είτε στο παιδί είτε στον έφηβο, να αποκτήσει διαχρονική αξία. Δεν είναι τυχαίο, ας πούμε, το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα, το πιο αγαπημένο μου, η Ελίκη στη χώρα των θαυμάτων, δεν είναι τυχαίο ότι έχει μείνει ε, τόσα χρόνια να είναι στο πικ, στο ενδιαφέρον του κοινού, να μπορείς να το διαβάσεις πάρα πολλές φορές, είτε ως παιδί είτε ως ενήλικας, και να πάρεις κάθε φορά διαφορετικά vibes, έτσι, μια διαφορετική τροφή, και να πας και ένα βήμα παραπέρα. Όλα αυτά θα δούμε σε αυτό εδώ πέρα που ετοιμάζω με το κλειδί της δημιουργίας, το εμπνεύσου και ενέπνευσε, γιατί το δικό σας χρέος είναι να εμπνεύσετε τον κόσμο. Ναι, να Θέλω εμπνευστείτε, να να πάρετε τις διακόψω λίγο. γνώσεις. Ορίστε. Να διακόψω λίγο. Θέλω να σου πω Ναι, ότι ο τίτλος καθόλου τυχαίος δεν είναι. Εγώ το αντιλαμβάνομαι που έχεις βάλει το κλειδί της δημιουργίας, γιατί θέλεις να μιλήσεις ακριβώς γι' αυτό. Αυτό που θα μας κάνει να ξεκλειδώσουμε αυτό που υπάρχει στο μέσα μας. Στην ναι. ψυχή, στο μυαλό. Και είναι νομίζω το πρώτο βήμα για κάθε άνθρωπο που θέλει να εκφραστεί μέσα από το λόγο του. Είναι εκείνη η πόρτα που πρέπει να ανοίξουμε με κάποιο τρόπο. Είτε τεχνικά, είτε να πιστέψουμε λίγο παραπάνω μέσα μας και θα Έτσι, γίνει. έτσι. Ναι. Εγώ λαμβάνω παράλληλα